Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου στο Σύνδρομο Ψ και πάλι. Σήμερα θα μιλήσουμε για την έννοια του χρόνου στην ανθρώπινη ψυχολογία. Πώς ορίζουμε την έννοια του χρόνου? Είναι μια απλή υπόθεση? Όπως ας πούμε αν βλέπουμε ένα ρολόι ή μια κλεψίθρα που καταγράφουν τις στιγμές που περνούν? Πώς αλλάζει η αίσθηση του χρόνου κατά τη διάρκεια της ζωής μας? Ασφαλώς και δεν μπορούμε να σταματήσουμε το χρόνο, αλλά ούτε και να τον κάνουμε να πάει πιο γρήγορα. Στις διαφορετικές φάσεις της ζωής ενός ανθρώπου η εμπειρία του χρόνου μοιάζει να διαφοροποιείται, παρουσιάζει διακυμάνσεις. Όπως διακυμάνσεις παρουσιάζει και σε διαφορετικές καταστάσεις που βιώνει ο άνθρωπος, ο ίδιος ο χρόνος πάλι. Συχνά συνοδεύεται από σκέψεις γύρω από το νόημα της ζωής και του θανάτου, ενώ κυλά αμήλικτος ο χρόνος. Ο χρόνος λοιπόν τρέχει σαν ένα ποτάμι που δεν σταματά, από το παρελθόν στο παρόν και από το παρόν στο μέλλον. Έχει τρεις φάσεις ο χρόνος. Η φάση του παρελθόντος που εκφράζεται στον άνθρωπο με τη μνήμη, τις αναμνήσεις, την νοσταλγία, και τη φάση του παρόντος που ζούμε στο εδώ και τώρα, δηλαδή αυτήν ακριβώς τη στιγμή, και τη φάση του μέλλοντος που είναι οι προσδοκίες, τα όνειρα και οι ελπίδες μας. Όλοι μας έχουμε επίγνωση, άλλο σε μεγαλύτερο και άλλο σε μικρότερο βαθμό, της ορισμένης διάρκειας της ζωής μας. Δεν μπορούμε να ξέρουμε εκ των προτέρων το πόσο θα ζήσουμε, που εξαρτάται από πολλές παραμέτρους. Αλλά δεν είναι η διάρκεια της ζωής μας που μετράει, αλλά το πώς. Πώς τη βιώνουμε. Τη ζωή μας μπορεί να τη βιώσουμε σαν σύντομη, εάν τη σπαταλάμε σε επιλογές οι οποίες για μας είναι χωρίς νόημα, ασήμαντες. Μπορεί όμως να βιώσουμε και μία γεμάτη ζωή, μία πλήρη και αρκετά μεγάλη να την αισθανθούμε, εάν η επιλογή μας τελικά είναι αυτό που για εμάς λέγεται σωστό, με βάση αυτό που ονομάζουμε κώδικα αξιών μας και που τις χαρακτηρίζει η δημιουργικότητα. Συχνά οι άνθρωποι μπορούν να βιώσουν καταστάσεις αδιέξοδες, επώδυνες, και τότε χρησιμοποιείται η έκφραση «η ελπίδα πεθαίνει τελευταία». Όμως πολύ σημαντικά είναι και τα ευχάριστα βιώματα που έχει κάποιος, καθότι η νοσταλγία αυτών των βιωμάτων ενισχύει την ελπίδα για το μέλλον. Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε επίγνωση της καθημερινότητας, με τις όποιες ψευδαισθήσεις της και ό,τι προβάλλεται. Τότε μόνο η όποια νοσταλγία μας ανοίγει το δρόμο προς την ελπίδα και αυτή με τη σειρά της τροφοδοτεί συναισθήματα και επιθυμίες που είχαν εξαφανιστεί. Η ψυχοθεραπεία βοηθά τους ανθρώπους να επαναφέρουν στην επιφάνεια τις όποιες κρυμμένες δυνατότητές τους. Τους βοηθά να αντιμετωπίσουν σύμπλοκες και αντιφατικές καταστάσεις της ζωής τους. Τότε που ο χρόνος δεν περνά και είναι σκέτο μαρτύριο ή που τους κυνηγά ανελαίητα και είναι μέρος της διεργασίας του μυαλού και της ψυχής. Η επίγνωση των συναισθημάτων μας βοηθά να κατανοήσουμε τι ακριβώς συμβαίνει στον ψυχικό μας κόσμο. Είναι σημαντικό να επιτρέπουμε στα συναισθήματα να αναδύονται, να εκφράζονται, γιατί έτσι γνωρίζουμε καλύτερα τον εαυτό μας. Η νοσταλγία έχει μια συναισθηματική επένδυση που μας ακολουθεί σε όλη μας τη ζωή και καθορίζει πολλές από τις συμπεριφορές μας. Η νοσταλγία συχνά συνυπάρχει με τη θλίψη και τις επιθυμίες μας. Αναντρέχοντας τις ρίζες της, σημαίνει ότι βυθιζόμαστε στην άβυσσο της θλίψης μας και των ελπίδων μας, των προσδοκιών, και που είναι ο πυρήνας των ανθρώπινων επιθυμιών. Αυτό που είναι γεγονός είναι ότι δεν μπορούμε να κάνουμε δίχως το χρόνο που μας κατακλείζει από παντού και καταγράφει τις ώρες των ημερών μας, τον χρόνο της ζωής μας. Υπάρχει όμως και η εμπειρία του εσωτερικού μας χρόνου, που είναι πολύ προσωπικός και ιδιαίτερος για τον καθένα μας. Αυτός ο χρόνος δεν έχει να κάνει με τα ρολόγια, αλλά με μία μορφή διαλογισμού. Ενώ η νοσταλγία υπάρχει από το παρελθόν για το παρελθόν, η ελπίδα υπάρχει στο μέλλον για το μέλλον. Όταν βιώνουμε το παρελθόν στο παρόν με τις όποιες αναμνήσεις μας και ονειρευόμαστε το μέλλον στο παρόν μας, τότε δεν ζούμε, αλλά ελπίζουμε να ζήσουμε στο μέλλον. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό να κατανοήσουμε να ζούμε στο τώρα την κάθε στιγμή της ζωής μας, μέσα από το νόημα που εμείς ελεύθερα της δίνουμε. Να είστε καλά, καλή συνέχεια και βλέπετε το κανάλι μου.